Καλώς ήρθατε στη Μητέρα Γη και φυσικά καλώς σας βρήκαμε. Πρωταγωνιστές της σημερινής εκπομπής, τα θερμοκήπια και τα οπωροκυπευτικά. Ελάτε μαζί μου. Η εξέλιξη της τεχνολογίας δημιουργεί ευκαιρίες για μεθόδους καλλιεργειών που είναι οικολογικές και παράγουν προϊόντα υψηλής ποιότητας. Μια τέτοια μέθοδος είναι και η υδροπονία, αν και όχι καινούρια. Οι κρεμαστοί κήποι της Βαβυλώνας, οι πλεούμενοι κήποι των Αζτέκων στο Μεξικό και οι κήποι στην Κίνα είναι παραδείγματα υδροπονικών καλλιεργειών. Απλά, τα τελευταία χρόνια, η μέθοδος της υδροπονίας έχει γνωρίσει ιδιαίτερη ανάπτυξη. Οι τρεις γεωπόνοι της εκπομπής μας, η Ευρώπη, ο Στάθης και η Χριστίνα, βρέθηκαν σε ένα τέτοιο θερμοκήπιο στο Λάκκωμα του νομού Χαλκιδικής. Ευρώπη, διάβασα κάποια στατιστικά δεδομένα σχετικά με τη λαχανοκομεία στην Ελλάδα και αποτελεί έναν από τους πολύ δυνατούς κλάδους ελληνικής γεωργίας. Ναι, είναι πάρα πολύ λογικό αυτό, δεν μου φαίνεται παράξενο, γιατί ο ανθρώπινος οργανισμός χρειάζεται τα λαχανικά, που είναι πλούσια σε βιταμίνες, ιχνοστοιχεία, φυτικές ίνες. Και παρόλο που η κατανάλωση λαχανικών στην Ελλάδα έχει μειωθεί αρκετά, η παραγωγή έχει αυτοματοποιηθεί σε υψηλό βαθμό και κυκλοφορούν νέες ποικιλίες, βελτιωμένες. Εκτός από τις ποικιλίες, έχει αλλάξει νομίζω και ο τρόπος παραγωγής. Έχει γίνει πιο εύκολος για τους αγρότες, υπάρχουν νέοι μέθοδοι, οπότε δεν παίρνει το σπόρο κατευθείαν για να το φυτέψει, αλλά το παίρνει από φυτόριο, έτοιμο το φυτό. Φυτόρια, θερμοκήπια. Ξέρεις πότε κατασκευάστηκε το πρώτο θερμοκήπιο? Νομίζω γύρω στο 30 μετά Χριστόν από τον αυτοκράτορα Τιβέριο. Αλήθεια? Ναι, τότε βέβαια δεν υπήρχε ούτε το πλαστικό ούτε το γυαλί, αλλά χρησιμοποιούσε ένα ορυκτό, τη μαρμαριγία, με το οποίο κατασκεύασε το θερμοκήπιο. Νόμιζα ότι έγινε το πρώτο θερμοκήπιο τέλη 16ου αιώνα από έναν Γάλλο βοτανολόγο. Ναι. Ο οποίος ήθελε να στεγάσει τροπικά φυτά για φαρμακευτικούς σκοπούς. Ένα θερμοκήπιο, τι είναι αυτό το οποίο ακριβώς προσφέρει σε ένα φυτό? Νομίζω ότι δημιουργεί ευνοϊκότερες συνθήκες από το περιβάλλον ή τουλάχιστον διαφορετικές σε κάποια περιοχή. Επομένως, αλλάζει την ανάπτυξή του, την προημότητα. Ποια είναι αυτά τα στοιχεία τα οποία καλύπτει ένα θερμοκήπιο για την ανάπτυξη ενός φυτού? Ποιες είναι οι προϋποθέσεις? Αλλάζει το κλίμα, δηλαδή τη θερμοκρασία, την υγρασία και το φως. Στα στατιστικά στοιχεία τα οποία διάβασα, η έκταση των θερμοκηπιακών εγκαταστάσεων στην Ελλάδα καλύπτουν 60.000 στρέμματα, εκ των οποίων τα 45.000 είναι για λαχανοκομικά και τα 5.000 είναι για ανθοκομικά φυτά. Αλλά μέσα στο ίδιο αυτό άρθρο μιλούσαν και για την υδροπονία, η οποία μπορεί να εφαρμόζεται στην Ελλάδα αρκετά χρόνια. Μια καινούρια μέθοδος. Ναι. Έχεις περιέργεια να δούμε τι είναι? Ναι, πάμε. Μπορούμε να μιλήσουμε. Χαίρετε. Γεια σας. Είμαι ο Στάθης. Είμαι ο Τάσος και καλώς ήρθατε στην υδροπονική καλλιέργεια Μαρουλιού. Πολύ ωραία. Μπορείτε να μας ξεναγήσετε και να μας πείτε κάποια πράγματα? Ναι, βεβαίως. Γεια σου, Χριστίνα. Γεια. Γεια σας. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια υδροπονική καλλιέργεια Μαρουλιού. Η υδροπονία τι είναι? Είναι μια ελεγχόμενη καλλιέργεια. Δηλαδή ελέγχουμε τα πάντα, μια ελεγχόμενη... Δεν καλλιεργούμε στο χώμα. Η υδροπονία είναι αυτή εδώ η πλάκα, η οποία μέσα έχει λιωμένο πετροβάμακα και το οποίο μέσα εδώ τρέφεται, λιπαίνεται για να φτιάξουμε αυτό εδώ το προϊόν να είναι όμορφο, γευστικό και τρυφερό. Δηλαδή πώς λιπαίνεται ακριβώς? Λιπαίνεται από εδώ, από αυτά εδώ τα σωληνάκια, περνάει μέσα ο σωλήνας, Ναι. περνάει μέσα το νερό και το Το διάλειμμα νερό έχει μέσα και τα τρέχει μέσα, ο οποίο γίνεται μια ελέγχουμε ακριβώς τι θα φάει και τι θα πιει το φυτό. Μια τέτοια συσκευασία δηλαδή είναι για μια καλλιεργητική περίοδο? Είναι για μία και για πολλές, αναλόγως τη χρήση του. Με το που συγκομίζετε το προϊόν δεν το πάνε να χρησιμοποιείτε? Όχι, με το που συγκομίζει το προϊόν, φυτεύουμε δίπλα, καθαρίζουμε δίπλα και ξαναφυτεύουμε δίπλα. Βγάζουμε δηλαδή Βγάζουμε το παλιό, ρίζα, την παλιά ρίζα και βάλουμε... φυτεύουμε δίπλα. Το χρησιμοποιείτε πολλές φορές όμως. Το χρησιμοποιούμε αρκετές φορές, ναι, βέβαια. Και γενικά το θερμοκήπιο τι σύστημα? Έχει κάποιο σύστημα αερισμού? Έχει σύστημα θέρμανσης για το χειμώνα, έχει σύστημα αερισμού, δυναμικός αερισμός, σύστημα υγρασίας. Ανεβάζουμε την υγρασία κυρίως το καλοκαίρι
που είναι πιο ξηρό το κλίμα κτλ. Γιατί οι καλλιέργειες θέλουν πολύ ψηλή υγρασία για να τρέφονται σωστά. Και έχουμε ακριβώς ό,τι χρειάζεται ώστε να βγει το προϊόν σωστό, καλό, καθαρό και ωραίο. Από ασθένειες υπάρχουν κάποια προβλήματα, είναι μειωμένη η ασθένεια? Στην καλλιέργεια τη συγκεκριμένη είναι μειωμένες οι ασθένειες. Είναι ελεγχόμενες και μπορούμε να τις καταπολεμήσουμε γρήγορα και σωστά. Αυτό το καλό έχει η υδροπονία κυρίως, ότι ελέγχει τα πάντα. Δεν έχει ζυζάνια, δεν έχει ασθένειες και αν συμβεί κάτι μπορείς γρήγορα να το καταπολεμήσεις. Και γενικώς με την υδροπονία μειώσαμε και πάρα πολύ τα φάρμακα, έως το ελάχιστο. Ανά πόσες ημέρες γίνεται η συγκομιδή των προϊόντων? Τους καλοκαιρινούς μήνες, τους ζεστούς μήνες, είναι από 25 μέχρι 40. Το χειμώνα μπορούμε να φτάσουμε και τις 90 μέρες. Πάμε να μας δείξετε και τι άλλο Ναι, βέβαια. καλλιεργείτε. Εδώ είναι ένας ξεχωριστός χώρος, είναι ένα θερμοκήπιο. Πέρα από την υδροπονία που είπε ο Τάσος πριν, μιλάμε για ένα χώρο που έχει πολλές καινοτομίες. Ξεκινώντας από την πρώτη καινοτομία που είναι η υπερυψωμένη καλλιέργεια, το σύστημα αυτό βοηθάει να έχουμε 70% λιγότερα εργατικά, γιατί ο κάθε εργαζόμενος είναι εύκολο να πάει μέσα. Το επόμενο κομμάτι έχει να κάνει με την υδροπονία, με το λόγο του ότι να μπορούμε να βγάλουμε 8 κύκλους το χρόνο, minimum, είμαστε πιστοποιημένοι σαν επιχείρηση, για να μπορούμε να έχουμε και την έξοδα καλή μαρτυρία ότι τα προϊόντα είναι απαλλαγμένα από διάφορα φυτοπροστατευτικά υπολείμματα. Έχουμε συνηθίσει το μαρούλι σας να είναι πράσινο. Εδώ βλέπουμε ότι είναι κόκκινο. Ναι, υπάρχει και το κόκκινο το μαρούλι, το οποίο είναι όπως και το πράσινο. Έχει διαφορά στη γεύση και στη δομή του, ας πούμε. Καταναλώνεται όλο στην Ελλάδα? Ναι, αυτή τη στιγμή καταναλώνεται όλο στην Ελλάδα. Το παράγουμε και το πουλάμε σε μια εταιρεία που κάνει σαλάτες. Θεωρείτε ότι η υδροπονία είναι μια καλή λύση για τους νέους που θέλουν να ασχοληθούν με τη γεωργία ή να επιστρέψουν στην επαρχία? Ναι, είναι μια πολύ καλή λύση που τα αποτέλεσμα που θα έχει, ας πούμε, αυτός που θα ασχοληθεί με τη γεωργία σε σχέση με το χώμα στην υδροπονία είναι πιο σίγουρα. Το κόστος είναι μεγάλο? Δεν είναι το κόστος μεγάλο. Σε σχέση με αυτά που γλιτώνεις, ας πούμε, από μια καλλιέργεια που θα έκανες στο χώμα, μπορώ να πω ότι είναι και φτηνότερα από ό,τι θα ήταν στο χώμα. Δηλαδή, αν το πάρουμε αυτό και το πάμε σε ένα εργαστήριο να το αναλύσουμε, νιώθετε ασφαλείς? Ναι, 100%. Είναι πιστοποιημένα. Όπως είπαμε, καλλιεργούνται με μια συγκεκριμένη μέθοδο. Δεν γίνονται ανεξέλεγκτα πράγματα. Γεια σου, Ελισάβετ. Θα μας δείξεις πώς γίνεται η σπορά? Βεβαίως. Λοιπόν, εδώ είναι το υπόστρωμα, στο οποίο μπαίνει ο σπόρος. Γίνεται η τοποθέτηση. Ένα σπόρο σε κάθε μία τρυπούλα. Μετά καλύπτονται αυτές οι τρυπούλες? Όχι. Είναι έτσι. Μόλις θα σπαρθεί, θα ποτιστεί και θα μείνει. Η σπόρη αυτή είναι ειδική σπόρη για υδροπονία? Ναι. Ναι. Είναι επικαλυμμένη. Και σε πόσο καιρό θα μεγαλώσει? Είναι ανάλογα την εποχή. Τώρα Δηλαδή? που είμαστε άνοιξη προς καλοκαίρι, θα πάμε στις 15 μέρες θα έχουμε έτοιμο φυτό. Να μπορέσει να φυτευτεί που θα είναι στα επίπεδα που είναι στα μπροστά. Δηλαδή εκείνα Τα πρώτα έχετε σπείρει πριν από 15 ναι, μέρες? Ναι, πριν 15 μέρες. Είμαστε έτοιμοι για φύτευση. Καθαρίζουμε, βγάζουμε το παλιό υλικό, αφήνουμε στην άκρη και ερχόμαστε να βάλουμε το καινούριο που είναι έτοιμο το φυτό μας. Πιέζουμε ελαφρά. Βλέπεις, διαχωρίζεται πολύ εύκολα και ξερχόμαστε ελαφρά μέσα το βάζουμε. Και πώς ποτίζεται? Ποτίζεται αυτόματα ο πάγκος, όλος. Τα σωληνάκια? Με τα dripper, από εδώ βγαίνει το νερό και
θεραπευτίζεται αυτόματα. Σε κάθε σλαπ έχουμε 4 ντρίπερ, τα οποία είναι υπεραρκετά στο να είναι σωστά σε υγρασία το σλαπ και θρεπτικά για το φυτό. Αυτά σε πόσες μέρες ήταν έτοιμα? Αυτά τώρα που είμαστε άνοιξη προς καλοκαίρι, θα είμαστε σε 30 με 35 μέρες θα είμαστε έτοιμοι για συγκομιδή. Ωραία.